Της Πατρός δόξης σου, αποσκύρτησας αφρόνος, εν κακής εσκόρπισα, ον μη παρέδοκας πλούτον, όθεν σοι την του ασώτου φωνήν κραυγάζον, ήμαρτον ενώπιον σου Πάτερ ικτήρμον, δέξε με μετανοούντα και πείσον με ως ένα των μυστήριων σου. Η Δευτέρα εβδομάδα του Τριωδίου αρχίζει από την Κυριακή του Ασώτου. Λέγεται έτσι, διότι κατά αυτήν η Εκκλησία φέρει ενώπιόν μας την παραβολή του Κυρίου μας περί του Ασώτου Ιού. Ομιλεί για ένα πλούσιο νέο, ο οποίος έφυγε από το πατρικό του σπίτι και πορεύθη σε μακρινή χώρα. Εκεί κατασπαταλίσα στην περιουσία του εις ασωτείας, κατήντησε να βόσκει χείρους. Μετανοήσας τότε, αποφάσισε να επανέλθει στον πατέρα του, ο οποίος και τον εδέχθη με άπειρο αγάπη και στοργή. Και σε αυτή την παραβολή κυριαρχεί η μετάνοια. Βλέποντας το πρόσωπο του Ασώτου, την άθλια πνευματική μας κατάσταση, εφόσον είμαστε βυθισμένοι στην αμαρτία και βρισκόμαστε μακριά από το Θεό και τα μυστήριά Του, να έλθουμε τέλος και εμείς σε συναίσθηση και να επισπεύσουμε την επιστροφή μας προς Αυτόν με μετάνοια κατά τις Άγιες αυτές τις ημέρες των νηστείων. Η παραβολή του Ασώτου είναι ανεξάντλητος σε νοήματα. Δεν θα ήταν υπερβολή αν λέγαμε ότι ολόκληρο το έργο της Θείας Οικονομίας βρίσκεται μέσα σε αυτή. Την ημέρα της Κυριακής του Ασώτου εορτάζομεν όλοι. Όλοι έχουμε την εορτή μας, όλοι ανεξαιρέτως, όλοι είμεθα άσωτοι, απομακρυνθέντες από τον οίκον του ουρανιού Πατρός μας και κατασπαταλήσαντες στην αμαρτία τα δώρα του. Και αν κάποιοι έχουν διαπράξει πολλά και σοβαρά αμαρτήματα και τώρα βρίσκονται σε απόγνωση, να μην απελπίζονται, αλλά με αληθινή μετάνοια και με τη σταθερή απόφαση να αγωνιστούν για μια νέα πνευματική ζωή, να προσέλθουν με συντριβή καρδίας στο ιερό μυστήριο της εξομολόγησης, να ζητήσουν συγχώρηση από το Θεό και να έχουν την πεποίθηση ότι ο φιλέσπλαχνος Δημιουργός και Πατέρας όλης της κτήσης θα συγχωρέσει όλα τα νομήματά τους, όσα και όποια κι αν είναι αυτά. Το Σάββατο μετά την Κυριακή του Ασώτου λέγεται Σάββατο των ψυχών ή ψυχοσάββατον, διότι κατά αυτό η Αγία Εκκλησία μας τελεί μνημόσυνα υπέρ πάντων των κεκοιμημένων, σύμφωνα με το ορολόγιο της Εκκλησίας μας. Επειδή πολλοί κατά καιρούς απέθαναν άωρα ή στην ξενιτιά ή εις θάλασσαν ή εις όρη και κρυμνούς, ίσως δε και πένητες όντες, ούκ εξιώθησαν των διατεταγμένων μνημοσύνων. Δια τούτου, φιλανθρώπους οι θείοι πατέρες κινούμενοι, εθέσπισαν σήμερον μνημόσυνων κοινών, πάντων των απαιώνος ευσεβώς τελευτησάντων χριστιανών. Προς τούτης, επειδή αύριον ποιούμεν την ανάμνηση της Δευτέρας παρουσίας του Χριστού και επειδή οι κεκοιμμένοι ουδέ εκρίθησαν, ουδέ έλαβον έτη την τελείαν αντάμυψην,
ευκαίρον μνημονεύει, σήμερον των ψυχών η Εκκλησία, και εις το άπειρον έλεος του Θεού θαρούσα, δέεται η να ελεήσει τους αμαρτωλούς, τονίζοντας ότι η μνήμη όλων των τεχνεώτων ενθυμίζει και σε εμάς τον κοινό θάνατο και διεγείρει προς μετάνοια. Η Εκκλησία μας κατά την ημέραν αυτήν ψάλλει. Ο βάτης σοφίας, φιλανθρώπος, πάντα οικονομών και το συμφέρον πάσιν απονέμων, μόνο δημιουργεί. Ανάπαυσον, Κύριε, τας ψυχάς των δούλων σου, αν σίγαρ την ελπίδα ανέθετο, το ποιητή και πλάστη και Θεό ημών.